σας παιδιά, ProGamer εδώ και σήμερα σας δείξω έχω χακάρει το Clash of Clans από μια εφαρμογή, είναι το Nati. Εδώ έχω χακάρει το Clash of Clans. Όποιος θέλει να μου γράψει κάτω στην περιγραφή την ομάδα του, να μπω σε αυτήν και να κάνουμε πράγματα, να σας βοηθάω, να σας δίνω troops. Έχω, όπως βλέπετε εδώ, ναι, τα λοιπά, δεν έχω βάλει τίποτα, πριν λίγο το έκανα, όπως βλέπετε το έχω αναβαθμίσει στο full, έχω bomb tower full, έχω τα πάντα full, τα spell full, τα πάντα έχω full. Γαμώ, τι τύχη μου, γαμώ. Σκατά, δεν έχω βάλει spell, το ξέχασα αυτό. Καθίστε να βάλουμε spell. Τακ, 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 τακ. Ωραία. Πάμε εδώ πάλι. Εντάξει, πρέπει να βάλω και τους wizard και τα λοιπά. Ωραία. Όποιος θέλει να μου γράψει κάτω στα comments στην ομάδα του, αν μου παίζει Clash of Clans, και να μου τη στείλει, να μπω σε αυτήν, τώρα να την γράψετε, να μου τη στείλετε. Πού πάμε, πάμε εδώ, ωραία. Θα το κόψω τώρα και όταν το έχω αναβαθμίσει όλα τα elixir θα το ξαναρχίσω. Αρχίζουμε παιδιά. Τώρα μου ακούγεται αυτός ο ήχος. Είναι το ρολόι που έχουμε εδώ μέσα. Τώρα πάμε. Τι να πάμε, τι να κάνουμε. Ναι, τώρα θα βάλω τον Barbarian, την Archer και τον τον Grand Wonder. Να τους αναβαθμίσω κιόλας. Εδώ. Ωραία. Ίσα ίσα θα τους αναβαθμίσω για να μπορώ να πάρω. Θα σας δείξω μετά τι θέλω να κάνω. Αυτό θα το πάμε στο 10 level. Είχα σκοπό να το πω τώρα στο 40, αλλά για να μην σας ξοδεύω χρόνο από το βίντεο, να μην βαριέστε, θα το κάνουμε στα 10 τον καθένα. Όχι εδώ, εδώ. Όχι, ναι, μπαράξ, ωραία, thanks, ευχαριστώ. Η εφαρμογή είναι το Clash of Lights, το server 2. Θα πάτε στο Google, θα πατήσετε Clash of Lights, θα πατήσετε Clash of Lights S2 και μετά θα ψάξετε μόνοι σας, δεν ξέρω αν το βγάλει σας, θα ψάξετε και θα το βρείτε, μάλλον. Και θα σας δει το σπαθάκι, τα δύο σπαθάκια που είναι 5, 6, 7, 8, όχι 7, 8, 9, 10. Πήγε 10. Ωραία. Τώρα βάζουμε και το Grand Wonder. Αυτό είναι το πράγμα. Όχι εδώ. Έτσι.
Ωραία. Τώρα πάμε μια επίθεση. Θα κάνουμε ένα tag. Oh shit. Πόσα έχει να πάρουμε? 125. Να το κάνω ή να μην το κάνω? Δεν θα το κάνω. Χέστο. Προχωράμε. Ωραία. Αυτό μην να το κάνω. Μου έχει και Town Hall 4 με το χακαρισμένο το Clash of Clans την εφαρμογή. Πω. Town Hall 9. Ναι, αυτός είναι άνθρωπος. Κι εγώ έχω να βάλω Hidden Tesla. 800. Βασικά δεν θα το κάνω εδώ. Θέλω να είναι γεμάτο. Αυτός είναι... Άστο. Άντε ένας άνθρωπος που θέλω να κάνω. Ναι, την μπράβο. Αλλά πρέπει να αρχίσω από εδώ. Miner! Να βάλουμε και λίγα lava hound. Θα βάλουμε... θα βάλουμε και λίγες witch. Δεν φαίνονται witch. Θα βάλουμε τώρα wizard. Δεν πειράζει, έχει 0, τα πήραμε, ξοδέψαμε 13 healer, 2 balloon, 18 wizard, 18 dragon, 17 pekka, 28 giant, 23 miners, 16 lava hound, το barbarian, την archer queen, το barbarian king, 35 τον grand warder, πώς λέγεται, 35 witch, 2 witch, 3 witch και 1 witch. Είναι ξεχωριστά αυτά. Μάλλον κάτι κάνουν κάθε witch. Πήραμε και bonus. Οκ. Αυτό το βίντεο, παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα comment κάτω, να μου πείτε τη γνώμη σας, να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι και να κάνετε βέβαια, όπως πάντα σε κάθε βίντεο, share αυτό το βίντεο. Πάμε 62 level. Πήγαμε. Να βάλουμε και το άλλο. Αυτό το βίντεο, παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε τα είπα αυτά, εντάξει. Γεια σας. Βασικά, θα ξαναπώ. Αυτό το βίντεο, παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα comment κάτω, να μου πείτε τη γνώμη σας για την εφαρμογή, πώς είναι, να την κατεβάσετε κι εσείς, σας είπα πώς θα το κάνετε. Θα πάτε στο Google, θα πατήσετε Clash of Lights S2. Clash of Lights S2 θα πατήσετε στο Google. Αυτό θα ψάξετε μόνοι σας. Εγώ το ψάξα, το βρήκα. Δεν ξέρω αν το έχει σε εσάς. Να κάνετε αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο, παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα comment κάτω, να πείτε τη γνώμη σας για την εφαρμογή, να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι και να κάνετε βέβαια ένα share αυτό το βίντεο. Γεια σας!